Ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στην Αθήνα, ο Νικόλας Παπαδόπουλος, ιδιοκτήτης μιας αυτοκρατορίας ακινήτων με έδρα την Κηφισιά, βλέπει τη ζωή του να καταρρέει μετά από ένα τραγικό ατύχημα που τον αφήνει παραπληγικό. Την ημέρα του γάμου του, η αραβωνιαστικιά του, η Ελένη, τον εγκαταλείπει στα σκαλιά της εκκλησίας, αφήνοντας τον ψυχικά ράκος μπροστά σε 300 καλεσμένους. Ωστόσο, μια απροσδόκητη χειρονομία από ένα μικρό κορίτσι, τη Σοφία, θα αλλάξει την πορεία της ζωής του, οδηγώντας τον σε μια βαθιά μεταμόρφωση. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Υπόσχομαι ότι αυτή θα είναι η καλύτερη ιστορία που θα ακούσετε ποτέ στη ζωή σας. Η πόλη της Αθήνας ξυπνούσε κάτω από έναν γκρίζο ουρανό εκείνο το πρωινό Σαββάτου. Η κίνηση είχε ήδη αρχίσει να πυκνώνει στη λεωφόρο Βασιλίσσης Σοφίας, αλλά για τον Αλέξανδρο Αγγελόπουλο τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Βρισκόταν στην κορυφή του κόσμου κυριολεκτικά. Το ιδιωτικό του ελικόπτερο πετούσε πάνω από τη Μητρόπολη, ενώ εκείνος επανεξέταζε τις τελευταίες λεπτομέρειες ενός συμβολαίου εκατομμυρίων που θα εδραίωνε τη θέση του ως έναν από τους μεγαλύτερους επιχειρηματίες στον τομέα των ακινήτων στη χώρα. Στα 36 του χρόνια, ο Αλέξανδρος ήταν ιδιοκτήτης μιας αυτοκρατορίας που περιλάμβανε δεκάδες πολυτελή συγκροτήματα σε όλη την Ελλάδα. Η εταιρεία του, η Αγγελόπουλος Ακίνητα, ήταν συνώνυμο της αποκλειστικότητας και της επιτυχίας. Εκείνη τη στιγμή, καθώς παρατηρούσε το αστικό τοπίο να εκτείνεται απέραντα κάτω από τα πόδια του, ο Αλέξανδρος επέτρεπε στον εαυτό του να ονειρεύεται ακόμα πιο ψηλά. Σε 2 εβδομάδες θα παντρευόταν την Ελένη Παπαδάκη, ένα μοντέλο και influencer που είχε κερδίσει την καρδιά του και τον θαυμασμό χιλιάδων ακολούθων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η τελετή θα γινόταν στον ιππικό Όμιλο Μαρκόπουλου, με 300 καλεσμένους, ανάμεσα στους οποίους επιχειρηματίες, πολιτικοί και διασημότητες. Όλα ήταν σχεδιασμένα μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια. Όλα ήταν τέλεια. Αλλά η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Ο πιλότος προσπάθησε να τον προειδοποιήσει για μία βλάβη στα συστήματα, αλλά τα λόγια χάθηκαν στον εκοφαντικό θόρυβο που κατέλαβε την καμπίνα. Ο Αλέξανδρος ένιωσε το ελικόπτερο να γέρνει απότομα στο πλάι και μετά όλα έγιναν μία θολή εικόνα από στρεβλωμένα μέταλλα, κραυγές και πόνο. Πολύ πόνο. Το τελευταίο πράγμα που είδε πριν σβήσουν όλα ήταν ο ουρανός της Αθήνας να στροβιλίζεται, σαν ολόκληρος ο κόσμος να κατέρεε πάνω του. Και κατά κάποιο τρόπο έτσι ήταν. Όταν ο Αλέξανδρος ξύπνησε 3 μέρες αργότερα στο νοσοκομείο Υγεία, η πραγματικότητα που τον περίμενε ήταν πιο σκληρή από κάθε εφιάλτη. Η μητέρα του, Εκατερίνη Αγγελοπούλου, μια κομψή γυναίκα 60 ετών, ήταν δίπλα στο κρεβάτι του κρατώντας το χέρι του σφιχτά. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, αλλά το πρόσωπό της διατηρούσε εκείνη την ελεγχόμενη έκφραση που πάντα τη χαρακτήριζε. Ήταν πάντα δυνατή η άγκυρα της οικογένειας, αφότου ο πατέρας του Αλέξανδρου είχε πεθάνει από καρδιακό πρόβλημα πριν από χρόνια. Ο γιατρός μπήκε στο δωμάτιο με εκείνο το επαγγελματικό ύφος που προσπαθούσε να κρύψει τη συμπόνια. Ο Αλέξανδρος κατάλαβε αμέσως ότι τα νέα δεν θα ήταν καλά. Οι λέξεις ήρθαν σαν χτυπήματα η μία μετά την άλλη. Τραυματισμός στο νοτιαίο μυελό, παραπληγία, αναπηρικό αμαξίδιο, φυσικοθεραπεία, προσαρμογή. Κάθε ιατρικός όρος ήταν μια καταδίκη, ένα διάταγμα που μεταμόρφωνε πλήρως όλα όσα γνώριζε για τον εαυτό του. Η Ελένη τον επισκέφτηκε μόνο 2 φορές στο νοσοκομείο. Την πρώτη φορά έκλαψε, είπε ότι ήταν σε σοκ, ότι χρειαζόταν χρόνο για να επεξεργαστεί όλο αυτό. Στη δεύτερη επίσκεψη, μια εβδομάδα αργότερα, ήταν διαφορετική. Πιο απόμακρη, πιο ψυχρή. Ο Αλέξανδρος είδε στα μάτια της κάτι που τον κατέστρεψε εσωτερικά, κάτι χειρότερο από την ίδια την παράλυση. Ήκτο. Δεν τον κοίταζε πια ως τον επιτυχημένο και γεμάτο αυτοπεποίθηση άντρα που την είχε κατακτήσει. Τον κοίταζε ως θύμα, ως κάποιον σπασμένο και ημιτελή. Αλλά η Ελένη δεν είπε τίποτα εκείνη τη μέρα. Απλώς του κράτησε το χέρι, ψιθύρισε μερικά κούφια λόγια παρηγοριάς και έφυγε. Ο Αλέξανδρος, αναρρώνοντας ακόμα από τα χειρουργεία και παλεύοντας να αποδεχτεί τη νέα του πραγματικότητα, γατζώθηκε στην ελπίδα ότι η αγάπη τους ήταν αρκετά δυνατή για να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο. Έκανε λάθος.
Οι επόμενοι μήνες ήταν ένα μαρτύριο φυσικοθεραπείων, γιατρών, προσαρμογών και βλεμμάτων λύπησης. Ο Αλέξανδρος μισούσε κάθε δευτερόλεπτο. Εκείνος, που ήταν πάντα ανεξάρτητος, τώρα εξαρτιόταν από άλλους για τις πιο βασικές ανάγκες. Η μητέρα του ανέλαβε τον έλεγχο των πάντων, από την προσωρινή διοίκηση της εταιρείας μέχρι τη φροντίδα του. Η Εκατερίνη ήταν αποτελεσματική, πρακτική και αποφασιστική. Αναδιοργάνωσε το ρετυρέ του Αλέξανδρου στο Κολονάκι για να το κάνει πλήρως προσβάσιμο, προσέλαβε τους καλύτερους φυσικοθεραπευτές και εξασφάλισε ότι είχε ό,τι χρειαζόταν. Αλλά υπήρχε κάτι στα μάτια της Εκατερίνης που ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει. Μια επίγουσα ανάγκη, μια ανησυχία που ξεπερνούσε τη φυσική μητρική φροντίδα. Επέμενε συνεχώς να εστιάζει στην ανάρρωσή του και να αφήνει τα θέματα της εταιρείας στα χέρια της και των συνεταίρων. Ο Αλέξανδρος, συναισθηματικά εύθραυστος και σωματικά εξαντλημένος, συμφώνησε χωρίς να αμφισβητήσει πολλά. Η Ελένη συνέχιζε να εμφανίζεται σποραδικά, πάντα με κάποια δικαιολογία για τις απουσίες της. Δουλειά, υποχρεώσεις, ταξίδια. Αλλά τον διαβεβαίωνε ότι ο γάμος θα γινόταν. Οι προετοιμασίες συνεχίζονταν, έστω και με πιο διακριτικό τρόπο. Η Εκατερίνη παραδόξως υποστήριζε την ιδέα. Έλεγε ότι ο Αλέξανδρος χρειαζόταν κάτι θετικό για να συγκεντρωθεί, κάτι που θα του έδινε κίνητρο να προχωρήσει. Η μέρα του γάμου έφτασε ένα λαμπερό απόγευμα του Ιουνίου. Ο ιππικός όμιλος ήταν άψογος, διακοσμημένος με χιλιάδες λευκά τριαντάφυλλα και συνθέσεις από μεσογειακά άνθη. Οι 300 καλεσμένοι έφτασαν στην ώρα τους, ντυμένοι με τα πιο κομψά τους ρούχα, περίεργοι να δουν πώς θα ήταν η τελετή μετά από όλα όσα είχαν συμβεί. Ο Αλέξανδρος βρισκόταν στο ιερό στο αναπηρικό του αμαξίδιο, φορώντας ένα κοστούμι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα του που η μητέρα του είχε παραγγείλει ειδικά για την περίσταση. Είχε χάσει βάρος κατά την ανάρρωση, αλλά διατηρούσε ακόμα εκείνη την περήφανη στάση, ακόμα και καθιστός. Το κουαρτέτο εγχόρδων άρχισε να παίζει. Το γαμήλιο εμβατήριο αντίχησε στην αίθουσα και όλα τα βλέμματα στράφηκαν στην είσοδο, περιμένοντας την ύφη. Αλλά η Ελένη δεν εμφανίστηκε. Η μουσική τελείωσαν το κομμάτι και μετά από μια στιγμή αμήχανης σιωπής άρχισαν ξανά. Και ξανά. Και ξανά. Ο Αλέξανδρος ένιωθε κάθε δευτερόλεπτο να σέρνεται σαν αιωνιότητα. Κοίταζε την είσοδο της αίθουσας, η καρδιά του χτυπούσε όλο και πιο γρήγορα, τα χέρια του ίδρωναν. Η Εκατερίνη ήταν δίπλα του, ψιθυρίζοντας καθησυχαστικά λόγια. «Φτάνει σε λίγο, γέ μου. Η κίνηση στην Αθήνα είναι τρομερή, το ξέρεις. Δεν θα το έχανε αυτό. Ηρέμησε». Αλλά όλοι ήξεραν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Οι καλεσμένοι άρχισαν να ψιθυρίζουν μεταξύ τους, να κοιτάζουν τα τηλέφωνά τους, να ανταλλάσσουν άβολα βλέμματα. Μερικοί από τους στενούς φίλους του Αλέξανδρου προσπαθούσαν να καλέσουν την Ελένη, αλλά κανείς δεν μπορούσε να επικοινωνήσει. Το κουαρτέτο συνέχιζε να παίζει την ίδια μελωδία, επαναλαμβανόμενα, σαν ένα μουσικό μαρτύριο που αύξανε την ένταση σε κάθε νότα. Πέρασαν 30 λεπτά, μετά 40, μετά μια ώρα. Στην αίθουσα επικρατούσε μια εκκοφαντική σιωπή που διακοπτόταν μόνο από τη μουσική και τους ψιθύρους των καλεσμένων που γίνονταν όλο και πιο δυνατοί. Ο Αλέξανδρος ένιωθε το βάρος 300 ζευγαριών ματιών πάνω του, να τον κρίνουν, να τον λυπούνται, να γίνονται μάρτυρες της δημόσιας ταπείνωσής του. Ήθελε να εξαφανιστεί, ήθελε να ανοίξει η γη και να τον καταπιεί, αλλά δεν μπορούσε καν να φύγει τρέχοντας. Ήταν παγιδευμένος, κυριολεκτικά παγιδευμένος, σε εκείνη την καρέκλα, σε εκείνη τη στιγμή του μαρτυρίου. Τότε ήταν που η πλαϊνή πόρτα της αίθουσας άνοιξε. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, η καρδιά του Αλέξανδρου σκύρτησε από ελπίδα. Αλλά δεν ήταν η Ελένη. Ήταν ο Νίκος Γεωργιάδης, ο διοργανωτής της εκδήλωσης, ένας μεσήλικας γνωστός για τη διακριτικότητα και τον επαγγελματισμό του. Περπατούσε αργά προς το ιερό, το πρόσωπό του ήταν χλωμό κρατώντας έναν λευκό φάκελο στα τρεμάμενα χέρια του. Το κουαρτέτο σταμάτησε να παίζει, η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Ο Νίκος πλησίασε τον Αλέξανδρο, αποφεύγοντας να τον κοιτάξει απευθείας, και του έτεινε τον φάκελο με εμφανώς νευρικά χέρια. Η φωνή του βγήκε χαμηλή, σχεδόν ένας ψίθυρος. «Κύριε Αλέξανδρε, με συγχωρείτε. Αυτό έφτασε για εσάς πριν από λίγα λεπτά».
Ο Αλέξανδρος πήρε τον φάκελο, νιώθοντας το ελαφρύ του βάρος σε αντίθεση με τη βαριά πραγματικότητα που αντιπροσώπευε. Τα χέρια του έτρεμαν καθώς τον άνοιγε. Μέσα υπήρχε ένα χειρόγραφο γράμμα, με τον λεπτό γραφικό χαρακτήρα που θα αναγνώριζε οπουδήποτε. Ήταν της Ελένης. «Αλέξανδρε», άρχιζε το γράμμα, και μόνο αυτές οι 4 σύλλαβες περιείχαν κόσμους πόνου. «Λυπάμαι πολύ. Λυπάμαι πραγματικά που το κάνω με αυτόν τον τρόπο, αλλά δεν είχα το κουράγιο να στο πω από κοντά. Προσπάθησα, Αλέξανδρε, προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι θα μπορούσα να το κάνω να λειτουργήσει, αλλά δεν μπορώ. Δεν μπορώ να περάσω την υπόλοιπη ζωή μου σπρώχνοντας ένα αναπηρικό αμαξίδιο. Δεν προετοιμάστηκα για κάτι τέτοιο. Δεν είναι αυτή η ζωή που θέλω». Οι λέξεις συνεχίζονταν, κάθε μία σαν μαχαίρι που καρφωνόταν στο στήθος του. Η Ελένη εξηγούσε ότι είχε γνωρίσει κάποιον κατά τη διάρκεια ενός επαγγελματικού ταξιδιού στη Ρώμη, έναν Ιταλό επιχειρηματία που την είχε γοητεύσει και της πρόσφερε όλα όσα ονειρευόταν. Μια ζωή χωρίς περιορισμούς, χωρίς βαριές ευθύνες, χωρίς να πρέπει να είναι η νοσοκόμα κάποιου. Βρισκόταν ήδη σε πτήση για την Ευρώπη εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ξεκινώντας μια νέα ζωή, μακριά από όλα αυτά. Τελείωνε το γράμμα ζητώντας συγγνώμη, λέγοντας ότι ήλπιζε να βρει κάποια που θα μπορούσε να τον αγαπήσει όπως του άξιζε. Αλλά ότι αυτή η γυναίκα δεν ήταν εκείνη. Δεν μπορούσε να είναι εκείνη. Ο Αλέξανδρος διάβασε το γράμμα 3 φορές, λες και οι λέξεις θα μπορούσαν να αλλάξουν νόημα αν τις διάβαζε ξανά. Αλλά παρέμεναν οι ίδιες, ομές και βάναυσες στην ειλικρίνειά τους. Σήκωσε τα μάτια του και βρήκε 300 πρόσωπα να τον κοιτάζουν, να περιμένουν, να κρίνουν, να τον λυπούνται. Η Εκατερίνη προσπάθησε να πάρει το γράμμα από τα χέρια του, αλλά εκείνος την απομάκρυνε ευγενικά. Οι καλεσμένοι άρχισαν να διασκορπίζονται γρήγορα, σαν η αμηχανία να ήταν μεταδοτική. Μερικοί πλησίαζαν για να προσφέρουν λόγια παρηγοριάς που ακούγονταν κούφια και προβαρισμένα. Οι περισσότεροι απλώς έφευγαν σιωπηλά, ανακουφισμένοι, που γλίτωναν από εκείνη την άβολη κατάσταση. Σε λιγότερο από 20 λεπτά η αίθουσα ήταν σχεδόν άδεια. Τα λευκά τριαντάφυλλα, οι προσεκτικά σχεδιασμένες συνθέσεις, τα τραπέζια στρωμένα για το δείπνο που δεν θα γινόταν ποτέ, όλα παρέμεναν ανέγκυχτα, σιωπηλοί μάρτυρες ενός γκρεμισμένου ονείρου. Ο Αλέξανδρος έμεινε εκεί, μόνο στο ιερό, κρατώντας εκείνο το γράμμα. Η μητέρα του προσπαθούσε να τον παρηγορήσει, αλλά εκείνος, μόλις που άκουγε τα λόγια της, ήταν εντελώς μουδιασμένος, σαν όλος ο πόνος να είχε ξεπεράσει την ικανότητά του να αισθάνεται και να τον είχε αφήσει σε ένα παράξενο και τρομακτικό κενό. Εκείνη τη στιγμή άκουσε μικρά βήματα να πλησιάζουν. Ο Αλέξανδρος σήκωσε τα μάτια του και είδε ένα μικρό κορίτσι, όχι παραπάνω από 3 ή 4 ετών, να περπατά προς το μέρος του με τη φυσική περιέργεια των παιδιών. Είχε σκούρα μαλλιά πιασμένα σε 2 άνισες κοτσίδες και φορούσε ένα απλό βαμβακερό φλωράλ φόρεμα. Στα μικρά της χέρια κρατούσε ένα τσαλακωμένο χαρτί. Το κορίτσι σταμάτησε μπροστά του, γέρνοντας το κεφάλι στο πλάι σαν να μελετούσε ένα ενδιαφέρον ένιγμα. Μετά, χωρίς καμία αμηχανία, του έτεινε το χαρτί. Ήταν μια παιδική ζωγραφιά φτιαγμένη με ξυλομπογιές. Ο Αλέξανδρος αναγνώρισε τη φιγούρα ενός άντρα σε αναπηρικό αμαξίδιο, περιτριγυρισμένου από πολύχρωμα λουλούδια και έναν τεράστιο ήλιο στην πάνω γωνία. Ο άντρας στη ζωγραφιά χαμογελούσε. «Είσαι λυπημένος στη γιορτή σου», είπε το κορίτσι με εκείνη τη βάναυση ειλικρίνεια που έχουν μόνο τα παιδιά. «Κοίτα, σε έκανα χαρούμενο», και έδειξε τη ζωγραφιά περήφανη για το έργο της. Ο Αλέξανδρος ένιωσε κάτι να σπάει μέσα του, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, γνήσια δάκρυα άρχισαν να κυλούν στο πρόσωπό του. Δεν ήταν δάκρυα αυτολύπησης ή θυμού, αλλά ενός συναισθήματος που δεν μπορούσε να ονομάσει. Κάτι στην αθωότητα εκείνου του παιδιού, στη απλή και ανιδιοτελή κίνηση, άγγιξε ένα κομμάτι του που νόμιζε ότι είχε πεθάνει. Ξαφνικά, μια νεαρή γυναίκα εμφανίστηκε τρέχοντας, προφανώς ψάχνοντας το κορίτσι. Πρέπει να ήταν γύρω στα 28, με μακριά κυματιστά μαλλιά πιασμένα σε μια βιαστική αλογοουρά. Φορούσε τη διακριτική στολή του προσωπικού της εκδήλωσης, ένα απλό αλλά προσεγμένο ασπρόμαυρο σύνολο. Το πρόσωπό της έδειχνε ανησυχία όταν είδε την κόρη της να στέκεται εκεί,
μιλώντας με τον εγκαταλελειμμένο γαμπρό. «Νεφέλη», είπε η γυναίκα με σταθερή αλλά στοργική φωνή, πιάνοντας το χέρι του κοριτσιού. «Πόσες φορές σου έχω πει να μην τρέχεις έτσι?» «Συγγνώμη, κύριε», είπε στον Αλέξανδρο με τη φωνή της γεμάτη ειλικρινή ανησυχία. «Είναι πολύ περίεργη. Δεν ήθελε να σας ενοχλήσει». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη γυναίκα και παρατήρησε κάτι στα μάτια της που δεν είχε δει σε κανέναν από το ατύχημα και μετά. Δεν ήταν ήκτος, δεν ήταν αμηχανία, ήταν απλή και άμεση ανθρωπιά. Δεν τον κοίταζε ως κάποιον σπασμένο ή άξιο συμπόνιας, τον έβλεπε απλώς ως άνθρωπο. «Δεν ενοχλεί», κατάφερε να πει ο Αλέξανδρος με τη φωνή του βραχνή από τη συγκίνηση. «Μου έδωσε ένα δώρο». Η γυναίκα κοίταξε τη ζωγραφιά στα χέρια του Αλέξανδρου και μετά την κόρη της που χαμογελούσε περήφανη. «Η Νεφέλη πάντα ζωγραφίζει όταν βαριέται», εξήγησε με ένα μισό χαμόγελο. «Ελπίζω να μην ήταν πολύ ενοχλητικό». Πριν προλάβει ο Αλέξανδρος να απαντήσει, η Νεφέλη άφησε το χέρι της μητέρας της και έτρεξε ξανά κοντά του. «Γιατί έφυγαν όλοι από τη γιορτή σου?» ρώτησε, με τα μεγάλα της μάτια γεμάτα γνήσια απορία. «Οι γιορτές είναι για να είμαστε χαρούμενοι. Μπορούμε να χορέψουμε». Ο Αλέξανδρος κοίταξε το κορίτσι και μετά τη μητέρα της. Δεν ήξερε τι να πει. Πώς να εξηγήσεις σε ένα παιδί 3 ετών την εγκατάλειψη, το πώς ο κόσμος μπορεί να είναι σκληρός και άδικος. Ήταν η μητέρα της Νεφέλης που μίλησε, γονατίζοντας δίπλα στην κόρη της. «Μερικές φορές οι γιορτές δεν βγαίνουν όπως τις σχεδιάζουμε, αγάπη μου, αλλά ξέρεις τι σου λέω πάντα. Ο χορός δεν έχει να κάνει με τα πόδια, έχει να κάνει με την καρδιά». Κοίταξε τον Αλέξανδρο όταν το είπε αυτό και εκείνος ένιωσε σαν να μιλούσε απευθείας σε αυτόν, όχι στην κόρη της. Υπήρχε κάτι σε εκείνα τα λόγια, σε εκείνη τη βαθιά απλότητα που αντίχησε μέσα του. Η Νεφέλη δεν έχασε χρόνο, πήρε το χέρι του Αλέξανδρου, τόσο μικρό που μπορούσε να τυλίξει 2 από τα δάχτυλά του, και προσπάθησε να τον τραβήξει. «Έλα τότε, ας χορέψουμε. Η μαμά μου πάντα χορεύει μαζί μου όταν είμαι λυπημένη». Η μητέρα του κοριτσιού ήρθε σε εμφανή αμηχανία. «Νεφέλη, αυτό δεν είναι πρέπον. Ο κύριος χρειάζεται χρόνο», άρχισε να λέει, αλλά ο Αλέξανδρος τη διέκοψε. «Είναι εντάξει», είπε, εκπλήσοντας τον εαυτό του. «Νομίζω ότι ένας χορός θα έκανε καλό τώρα». Η γυναίκα δίστασε, κοιτάζοντας γύρω την σχεδόν άδεια αίθουσα. Η Εκατερίνη είχε βγει για να κανονίσει κάτι με τον διοργανωτή, οπότε ήταν μόνο οι 3 τους εκεί, περιτριγυρισμένοι από όλες εκείνες τις διακοσμήσεις που υποτίθεται ότι θα γιόρταζαν μία αγάπη που δεν υπήρξε ποτέ πραγματικά. Αργά, η γυναίκα πλησίασε και στάθηκε πίσω από το αμαξίδιο του Αλέξανδρου. «Συγγνώμη αν αυτό είναι πολύ τολμηρό εκ μέρους μου», είπε χαμηλόφωνα. Η Νεφέλη, όταν βάλει κάτι στο μυαλό της, δεν ησυχάζει μέχρι να το πετύχει. Ο Αλέξανδρος απλώς έγνεψε με το κεφάλι, ανίκανος να μιλήσει. Ένιωσε όταν εκείνη άρχισε να κινεί το αμαξίδιο απαλά, ακολουθώντας τον ρυθμό μιας μουσικής που μόνο οι 3 τους έμοιαζαν να ακούνε. Η Νεφέλη πηδούσε και στριφογύριζε γύρω τους, γελώντας και κάνοντας αδέξιες πυρουέτες. Και εκεί, σε εκείνη την παράλογη και απίθανη στιγμή, κάτι άλλαξε μέσα στον Αλέξανδρο. Για πρώτη φορά από το ατύχημα δεν ένιωσε ως θύμα, ως κάποιος σπασμένος ή ημιτελής. Ένιωσε ως άνθρωπος που μοιράζεται μια γνήσια στιγμή με άλλους ανθρώπους. Χωρίς κρίση, χωρίς ήκτο, χωρίς προσδοκίες. Όταν ο αυτοσχέδιος χορός τελείωσε, η Νεφέλη ήταν λαχανιασμένη, αλλά χαμογελούσε ακτινοβόλα. «Είδες, δεν είσαι πια λυπημένος», δήλωσε θριαμβευτικά. Η μητέρα του κοριτσιού χαμογέλασε δειλά, φτιάχνοντας τα μαλλιά της που είχαν ξεφύγει από την αλογοουρά. «Λυπάμαι πολύ για όλα αυτά», είπε ξανά στον Αλέξανδρο. «Πρέπει να πηγαίνουμε, πρέπει να επιστρέψω στη δουλειά. Έλα, Νεφέλη». «Περίμενε», είπε ο Αλέξανδρος παρορμητικά. «Πώς, σε λένε?» Η γυναίκα δίστασε για μια στιγμή. «Βάλια», απάντησε. «Βάλια Κωστοπούλου». «Ευχαριστώ, Βάλια», είπε ο Αλέξανδρος και ένιωθε πραγματικά εκείνη την ευγνωμοσύνη βαθιά μέσα του. «Εσύ και η κόρη σου κάνατε αυτή τη μέρα λιγότερο τρομερή από ό,τι θα μπορούσε να είναι». Η Βάλια απλώς έγνεψε, πήρε το χέρι της Νεφέλης και άρχισε να απομακρύνεται. Αλλά πριν βγει εντελώς από την αίθουσα, γύρισε μία τελευταία φορά. «Θα γίνετε καλά, κύριε», είπε με πεποίθηση.
«Δεν ξέρω πώς το ξέρω, αλλά το ξέρω, θα γίνεται καλά». Και μετά έφυγε παίρνοντας την Νεφέλη μαζί της, αφήνοντας τον Αλέξανδρο μόνο ξανά στην άδεια αίθουσα. Αλλά αυτή τη φορά η μοναξιά έμοιαζε διαφορετική, λιγότερο καταπιεστική, λιγότερο οριστική. Κοίταξε τη ζωγραφιά που κρατούσε ακόμα στα χέρια του, εκείνη την απλή φιγούρα ενός άντρα που χαμογελούσε σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο περιτριγυρισμένο από λουλούδια και ήλιο. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, ο Αλέξανδρος ένιωσε κάτι που δεν ήταν απόγνωση ή θυμός. Ήταν μια μικροσκοπική σπίθα από κάτι που θα μπορούσε τελικά να μετατραπεί σε ελπίδα. Η Εκατερίνη επέστρεψε λίγα λεπτά αργότερα, βρίσκοντας τον γιο της ακόμα στο ιερό να κοιτάζει επίμονα ένα τσαλακωμένο κομμάτι χαρτί. Δεν ρώτησε τι ήταν. Απλώς έβαλε το χέρι της στον ώμο του και είπε ότι ήταν ώρα να πάνε σπίτι. Ο Αλέξανδρος συμφώνησε, διπλώνοντας προσεκτικά τη ζωγραφιά και φυλάσσοντάς την στην εσωτερική τσέπη του σακακιού του, ακριβώς δίπλα στην καρδιά του. Εκείνη η μικρή κίνηση ενός άγνωστου παιδιού είχε φυτέψει κάτι μέσα του. Έναν σπόρο που θα χρειαζόταν ακόμα χρόνο για να βλαστήσει, αλλά που ήταν εκεί, σταθερός και επίμονος, περιμένοντας την ευκαιρία να μεγαλώσει. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν τον γάμο που δεν έγινε ποτέ ήταν μια θολή εικόνα αντιφατικών συναισθημάτων για τον Αλέξανδρο. Είχε ακυρώσει όλες τις κοινωνικές υποχρεώσεις και απέφευγε όσο μπορούσε τις κλήσεις φίλων και γνωστών που ήθελαν να μάθουν πώς ήταν. Η είδηση της εγκατάλειψης στο ιερό διαδόθηκε γρήγορα στους κοινωνικούς κύκλους της Αθήνας, τροφοδοτώντας κουτσομπολιά και εικασίες. Ο Αλέξανδρος ήξερε ότι ήταν το θέμα συζήτησης σε όλα τα κομψά δείπνα της πόλης, αλλά παραδόξως αυτό δεν τον ενοχλούσε όσο θα έπρεπε. Αυτό που πραγματικά απασχολούσε τις σκέψεις του ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Ήταν το πρόσωπο της Βάλιας Κωστοπούλου και το αθώο χαμόγελο της Νεφέλης. Ήταν εκείνη η απίθανη στιγμή χορού μέσα στο χάος. Ήταν ο τρόπος που η Βάλια τον είχε κοιτάξει, χωρίς σύκτο, χωρίς κρίση, μόνο με καθαρή και απλή ανθρωπιά. Ο Αλέξανδρος έπιανε το τσαλακωμένο σχέδιο του κοριτσιού πολλές φορές την ημέρα, παρατηρώντας κάθε χρωματιστή γραμμή, προσπαθώντας να καταλάβει γιατί εκείνη η τόσο μικρή κίνηση τον είχε επηρεάσει τόσο πολύ. Η Εκατερίνη παρατήρησε την αλλαγή στον γιο της, αλλά την ερμήνευσε λανθασμένα. Νόμιζε ότι ο Αλέξανδρος επεξεργαζόταν επιτέλους την απώλεια της Ελένης και βυθιζόταν στην κατάθλιψη. Γι' αυτό διπλασίασε τις προσπάθειές της να τον κρατά απασχολημένο, φέρνοντας στίβες εγγράφων από την εταιρεία για να επανεξετάσει, οργανώνοντας επισκέψεις φίλων και προτείνοντάς του ακόμα και να ξαναρχίσει τις συνεδρίες με τον ψυχολόγο. Ο Αλέξανδρος δεχόταν τα πάντα παθητικά, αλλά το μυαλό του ήταν αλλού. Ήταν κατά τη διάρκεια μιας ιδιαίτερα βαρετής συνεδρίας φυσικοθεραπείας που ο Αλέξανδρος πήρε μια απόφαση. Έπρεπε να βρει ξανά τη Βάλια. Δεν ήξερε ακριβώς γιατί, ούτε τι θα έλεγε όταν την έβλεπε, αλλά ήξερε ότι έπρεπε. Εκείνη η γυναίκα είχε καταφέρει σε λίγα λεπτά αυτό που μήνες θεραπείας δεν μπόρεσαν, να τον κάνει να νιώσει ξανά ζωντανός. Ο Αλέξανδρος κάλεσε τον Νίκο Γεωργιάδη, τον διοργανωτή της εκδήλωσης, ζητώντας πληροφορίες για την ομάδα που είχε εργαστεί στον γάμο. Ο Νίκος δίστασε αρχικά, επικαλούμενος πολιτικές απορρίτου, αλλά η επιμονή του Αλέξανδρου και μια γενναιόδορη συνεισφορά για την επόμενη φιλανθρωπική εκδήλωση που θα οργάνωνε, ο Νίκος τον έπεισαν να μοιραστεί όσα ήξερε. Η Βάλια Κωστοπούλου εργαζόταν για ένα γραφείο εκδηλώσεων που ονομαζόταν Γαλάζιο Αστέρι, εξειδικευμένο στην παροχή προσωπικού υποστήριξης για γιορτές και εκδηλώσεις υψηλού επίπεδου. Την επόμενη μέρα ο Αλέξανδρος πήρε τον οδηγό του και πήγε στην έδρα του Γαλάζιου Αστεριού, που βρισκόταν σε ένα μέτριο κτίριο γραφείων στο Παγκράτη. Η ιδιοκτήτρια του γραφείου, μια κυρία ονόματι Παναγιώτα, αρχικά ήταν καχύποπτη όταν ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε ζητώντας πληροφορίες για μία από τις υπαλλήλους της. Αλλά όταν εκείνος εξήγησε ότι ήθελε απλώς να ευχαριστήσει προσωπικά τη γυναίκα και την κόρη της για την ευγένειά τους, η κυρία Παναγιώτα χαλάρωσε λίγο. «Η Βάλια είναι από τις καλύτερες υπαλλήλους μου», είπε η Παναγιώτα με εμφανή περηφάνεια. «Τυπική, αφοσιωμένη, εξαιρετική με τους πελάτες. Δουλεύει πολύ, ξέρετε. Έχει τη μικρή κόρη να συντηρήσει μόνη της. Δεν είναι εύκολο». Ο Αλέξανδρος ένιωσε άμεση περιέργεια. «Μόνη της», επανέλαβε. Η Παναγιώτα κατάλαβε ότι ίσως είχε πει πολλά, αλλά συνέχισε παρόλα αυτά.
Ο πατέρας του κοριτσιού δεν είναι στη ζωή τους εδώ και χρόνια. Η Βάλια τα φροντίζει όλα μόνη της. Δουλεύει εδώ τη μέρα και κάνει καθαρισμούς σε γραφεία το βράδυ όταν χρειάζεται επιπλέον χρήματα. Πάντα της λέω να μην σκοτώνεται στη δουλειά, έτσι, αλλά είναι περήφανη. Δεν δέχεται βοήθεια από κανέναν. Ο Αλέξανδρος ένιωσε θαυμασμό και κάτι παραπάνω, κάτι που δεν μπορούσε να ονομάσει πλήρως. Ρώτησε αν η Παναγιώτα θα μπορούσε να μεταφέρει το μήνυμα στη Βάλια ότι θα ήθελε να τη δει, ίσως για έναν καφέ. Η Παναγιώτα τον κοίταξε με εκείνο το μητρικό βλέμμα που έμοιαζε να βλέπει πέρα από τις λέξεις. Δίστασε, προφανώς ανησυχώντας για την υπάλληλό της. «Κοιτάξτε, κύριε Αλέξανδρε», είπε η Παναγιώτα προσεκτικά, «θα μεταφέρω το μήνυμα, αλλά πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Η Βάλια έχει περάσει πολλά, είναι δυνατή, αλλά είναι και προσεκτική. Δεν ξέρω αν θα δεχτεί». Ο Αλέξανδρος κατάλαβε το έμεσο μήνυμα. Η Παναγιώτα προστάτευε τη Βάλια και εκείνος το σεβόταν αυτό. Άφησε τον αριθμό του τηλεφώνου του και έφυγε, νιώθοντας ένα μείγμα άγχους και προσμονής. Πέρασαν 3 μέρες χωρίς καμία κλίση. Ο Αλέξανδρος άρχισε να πιστεύει ότι η Βάλια απλώς δεν ενδιαφερόταν, κάτι που ήταν απόλυτα κατανοητό. Γιατί να ενδιαφέρεται? Ήταν απλώς ένας ακόμα πελάτης της εκδήλωσης όπου εκείνη εργαζόταν. Η στιγμή που ήταν τόσο σημαντική για εκείνον, μάλλον δεν σήμαινε τίποτα για εκείνη. Αλλά τότε, το απόγευμα της Πέμπτης, το τηλέφωνο του χτύπησε. Ήταν ένας άγνωστος αριθμός. Όταν ο Αλέξανδρος απάντησε, άκουσε μια διστακτική γυναικεία φωνή από την άλλη πλευρά. «Κύριε Αλέξανδρε, είναι η Βάλια. Η κυρία Παναγιώτα μου έδωσε το μήνυμά σας». Η καρδιά του Αλέξανδρου σκύρτησε. «Βάλια», είπε, προσπαθώντας να ακουστεί χαλαρός παρά τη συγκίνηση που ένιωθε. «Ευχαριστώ που κάλεσες. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να φαίνεται περίεργο, αλλά θα ήθελα πολύ να σε δω ξανά, για να σε ευχαριστήσω για ό,τι κάνατε εσύ και η Νεφέλη για μένα εκείνη τη μέρα». Υπήρξε μια μεγάλη παύση στην άλλη άκρη της γραμμής. «Δεν ήταν τίποτα, κύριε. Ήταν μόνο μια στιγμή, δεν κάναμε τίποτα ιδιαίτερο». «Ήταν ιδιαίτερο για μένα», επέμεινε ο Αλέξανδρος. «Σε παρακαλώ, μόνο έναν καφέ, μπορώ να έρθω όπου σε βολεύει». Άλλη μια παύση. Ο Αλέξανδρος μπορούσε να ακούσει παιδικές φωνές στο βάθος, συμπεριλαμβανομένου του αδιαμφισβήτητου γέλιου της Νεφέλης. Η Βάλια αναστέναξε απαλά. «Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα, κύριε Αλέξανδρε. Διάβασα για εσάς στις εφημερίδες, ξέρω ποιος είστε. Ζούμε σε πολύ διαφορετικούς κόσμους». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την επικείμενη απόρριψη και έσπευσε να μιλήσει. «Ξέρω ότι ζούμε, αλλά ακριβώς γι' αυτό εκείνη η στιγμή ήταν τόσο σημαντική. Δεν με αντιμετώπισες σαν να είμαι διαφορετικός. Ήσουν απλά ευγενική, χωρίς να περιμένεις τίποτα ως αντάλλαγμα. Αυτό είναι σπάνιο, Βάλια. Πολύ σπάνιο. Περισσότερη σιωπή». Μετά τελικά αναστέναξε ξανά. «Εντάξει, υπάρχει μια πλατεία κοντά στο σπίτι μου, στο Περιστέρι, πλατεία Αγίου Ιωάννη. Στην Νεφέλη αρέσει να παίζει εκεί τα Σάββατα το πρωί. Αν θέλετε, μπορείτε να μας βρείτε εκεί, αλλά μόνο για να συζητήσουμε, εντάξει?» «Τέλεια», είπε ο Αλέξανδρος με την καρδιά του να χτυπά γρήγορα. «Σάββατο λοιπόν, τι ώρα?» 10 το πρωί, απάντησε. «Και κύριε Αλέξανδρε, παρακαλώ, μην φέρετε τίποτα ακριβό ή φανταχτερό. Είναι μια απλή πλατεία, σε μια απλή γειτονιά. Δεν θέλουμε να τραβήξουμε την προσοχή». Ο Αλέξανδρος συμφώνησε αμέσως και έκλεισε το τηλέφωνο με ένα χαμόγελο στο πρόσωπο για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες. Η Εκατερίνη, που περνούσε από το σαλόνι εκείνη τη στιγμή, σταμάτησε και κοίταξε τον γιο της με έκπληξη και καχυποψία. «Τι ήταν αυτό?» ρώτησε. «Ποιος ήταν?» «Μόνο ένας φίλος, μαμά», απάντησε ο Αλέξανδρος αόριστα. «Κανόνισα να βγω το Σάββατο». Η Εκατερίνη συνοφριώθηκε. «Να βγεις», επανέλαβε. «Αλέξανδρε, μόλις που βγαίνεις από το σπίτι. Αυτό είναι καλό, αλλά ποιος είναι αυτός ο φίλος?» «Κάποιος που ξέρω». «Κανένας που να ξέρεις», είπε ο Αλέξανδρος στρίβοντας την καρέκλα του προς το δωμάτιο. «Μόνο κάποιος που γνώρισα πρόσφατα». Η Εκατερίνη έμεινε εκεί να στέκεται, παρατηρώντας τον γιο της να απομακρύνεται με εκείνη την υπολογιστική έκφραση που πάντα προμείνει κάτι. Δεν της άρεσαν οι εκπλήξεις και προφανώς εκείνο το τηλεφώνημα ήταν μία. Το Σάββατο ξημέρωσε ηλιόλουστο και ζεστό, τυπικό καλοκαίρι στην Αθήνα. Ο Αλέξανδρος ζήτησε από τον οδηγό να τον πάει στο Περιστέρι, μια γειτονιά της μεσαίας τάξης στα δυτικά προάστια, πολύ μακριά από τις σοφιστικές διευθύνσεις που σύχναζε.
Όταν έφτασαν στην πλατεία Αγίου Ιωάννη, ο Αλέξανδρος ζήτησε από τον οδηγό να περιμένει σε μια διακριτική απόσταση. Δεν ήθελε η Βάλια να νιώσει εκφοβισμένη. Η πλατεία ήταν απλή αλλά περιποιημένη. Είχε μερικά παιχνίδια για παιδιά φθαρμένα από τον χρόνο, τσιμεντένια παγκάκια κάτω, από φυλλώδη δέντρα και ένα γήπεδο ποδοσφαίρου όπου μερικά παιδιά έπαιζαν μπάλα. Ο Αλέξανδρος είδε τη Βάλια καθισμένη σε ένα από τα παγκάκια, φορώντας τζιν και μια απλή βαμβακερή μπλούζα, παρατηρώντας την Νεφέλη να παίζει στην τσουλήθρα. Όταν εκείνη παρατήρησε την προσέγγιση του Αλέξανδρου, σηκώθηκε εμφανώς νευρική. «Καλημέρα», είπε ο Αλέξανδρος πλησιάζοντας. «Καλημέρα, κύριε Αλέξανδρε», απάντησε εκείνη τυπικά. «Σε παρακαλώ», σκέτο Αλέξανδρος, ζήτησε εκείνος. «Το κύριε Αλέξανδρε με κάνει να νιώθω γέρος». Η Βάλια έδωσε ένα μικρό χαμόγελο και κάθισε ξανά. Ο Αλέξανδρος τοποθέτησε την καρέκλα του δίπλα στο παγκάκι, ευγνώμων για τη ράμπα προσβασιμότητας που είχε εγκαταστήσει ο Δήμος στην πλατεία. Η Νεφέλη, βλέποντας τον Αλέξανδρο, άφησε την τσουλήθρα και έτρεξε κοντά του με τα μάτια της να λάμπουν από αναγνώριση. «Είσαι ο άντρας της γιορτής», φώναξε ενθουσιασμένη. «Σου άρεσε η ζωγραφιά μου?» Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε ειλικρινά. «Μου άρεσε πολύ, Νεφέλη. Είναι φυλαγμένη σε ένα πολύ ξεχωριστό μέρος στο σπίτι μου». Το κορίτσι χτύπησε τα χέρια της από χαρά και μετά, χωρίς πολλές διατυπώσεις, ανέβηκε στην αγκαλιά του Αλέξανδρου σαν να ήταν παλιοί φίλοι. Η Βάλια έσπευσε να την κατεβάσει. «Νεφέλη, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Κατέβα τώρα». Αλλά ο Αλέξανδρος κούνησε το κεφάλι. «Είναι εντάξει, Βάλια. Δεν με πειράζει. Στην πραγματικότητα είναι ωραίο». Η Νεφέλη έμεινε άνετα καθισμένη στην αγκαλιά του, κουνώντας τα πόδια της και φλιαρώντας για τα αγαπημένα της παιχνίδια, το κινούμενο σχέδιο που είχε δει εκείνο το πρωί και πώς είχε φτιάξει τηγανίτες με τη μαμά της στο πρωινό. Ο Αλέξανδρος άκουγε τα πάντα με ειλικρινή προσοχή, κάνοντας ερωτήσεις και γελώντας με τις ιστορίες της. Η Βάλια παρατηρούσε την αλληλεπίδραση με μια έκφραση που συνδύαζε τρυφερότητα και επιφυλακτικότητα. Μετά από λίγα λεπτά, η Νεφέλη κουράστηκε να μιλάει και πήδηξε από την αγκαλιά του Αλέξανδρου για να επιστρέψει στα παιχνίδια. Έμειναν μόνοι, ο Αλέξανδρος και η Βάλια, σε μια σιωπή που δεν ήταν άβολη, απλώς γεμάτη από πράγματα που δεν είχαν υποθεί. «Ευχαριστώ που ήρθες», είπε ο Αλέξανδρος τελικά. «Ξέρω ότι πρέπει να φάνηκε περίεργο, ένας άγνωστος να καλεί και να ζητάει να σε δει». Η Βάλια κοίταξε τα χέρια της. «Σχεδόν δεν ήρθα», ομολόγησε. «Σκέφτηκα ότι ίσως θα ήταν καλύτερα να αφήσω τα πράγματα όπως ήταν, αλλά η κυρία Παναγιώτα είπε ότι εσύ φαινόσουν ειλικρινής». Και η Νεφέλη ενθουσιάστηκε όταν είπα ότι θα βλέπαμε τον άντρα της γιορτής. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. «Είναι ξεχωριστή η κόρη σου, πολύ έξυπνη και στοργική». «Είναι τα πάντα για μένα», είπε η Βάλια με φωνή χαμηλή αλλά σταθερή. «Ό,τι κάνω είναι για εκείνη». «Η Παναγιώτα μου είπε ότι τη μεγαλώνεις μόνη σου», είπε ο Αλέξανδρος προσεκτικά. «Πρέπει να είναι δύσκολο». Η Βάλια εντάθηκε για μία στιγμή, αλλά μετά χαλάρωσε. «Είναι δύσκολο», με παραδέχτηκε. «Αλλά είναι και ευλογία. Η Νεφέλη με έσωσε από πολλά πράγματα. Μου έδωσε έναν σκοπό όταν το χρειαζόμουν περισσότερο». Δεν επεκτάθηκε και ο Αλέξανδρος δεν πίεσε. Έμειναν σιωπηλοί ξανά, παρατηρώντας την Νεφέλη να παίζει με άλλα παιδιά στην πλατεία. Ήταν η Βάλια που μίλησε πρώτη αυτή τη φορά. «Γιατί ήθελες πραγματικά να με δεις, Αλέξανδρε?» ρώτησε απευθείας. «Δεν ήταν μόνο για να με ευχαριστήσεις, έτσι δεν είναι?» Ο Αλέξανδρος σκέφτηκε προσεκτικά την απάντησή του. «Δεν ξέρω ακριβώς», είπε ειλικρινά. «Αλλά εκείνη τη μέρα, όταν όλα κατέρεαν, εσύ και η Νεφέλη μου δείξατε ότι υπάρχει ακόμα γνήσια καλοσύνη στον κόσμο. Ότι δεν έχουν χαθεί όλα. Χρειαζόμουν να σας δω ξανά, να καταλάβω καλύτερα ποια είναι η γυναίκα που κατάφερε να με κάνει να νιώσω κάτι άλλο εκτός από θυμό και αυτολύπηση». Η Βάλια τον κοίταξε με εκείνα τα σκούρα και διεισδυτικά μάτια. «Είδα τι συνέβη εκείνη τη μέρα», είπε απαλά. «Όλοι είδαν και ξέρω ότι περνάς πολλά. Αλλά, Αλέξανδρε, δεν μπορώ να είμαι η σωτηρία σου. Μόλις που καταφέρνω να κρατήσω τη δική μου ζωή σε μια σειρά». «Δεν σου ζητάω να με σώσεις», είπε ο Αλέξανδρος γρήγορα. «Ήθελα μόνο να σε γνωρίσω καλύτερα. Να γίνω φίλος σου, αν με αφήσεις».
η Βάλια μελέτησε το πρόσωπό του για μια μεγάλη στιγμή, σαν να προσπαθούσε να αποφασίσει αν μπορούσε να τον εμπιστευτεί. Τελικά αναστέναξε. «Φίλοι, λοιπόν, αλλά χρειάζομαι να καταλάβεις μερικά πράγματα. Δεν έχω χρήματα. Δεν έχω κοινωνικές διασυνδέσεις. Δουλεύω σκληρά κάθε μέρα μόνο και μόνο για να πληρώσω το ενοίκιο και να βάλω φαγητό στο τραπέζι. Αν ψάχνεις κάποια για να σε διασκεδάζει ή να σε κάνει να νιώθεις καλύτερα για τον εαυτό σου, δεν είμαι το κατάλληλο άτομο». Ο Αλέξανδρος ένιωσε τη δύναμη εκείνων των λέξεων, την άγρια αξιοπρέπεια πίσω τους. «Το καταλαβαίνω», είπε, «και το σέβομαι αυτό. Πολύ». Μίλησαν για μια ώρα ακόμα, ανταλλάσσοντας ιστορίες από τις τόσο διαφορετικές ζωές τους. Η Βάλια μίλησε για το μεγαλωμά της στην Αθήνα, κόρη μιας μοδίστρας και ενός οδηγού λεωφορείου, που έκαναν τα πάντα για να της δώσουν μια αξιοπρεπή μόρφωση. Είχε σπουδάσει διοίκηση επιχειρήσεων σε ένα ιδιωτικό κολέγιο με πλήρη υποτροφία, ονειρευόμενη να εργαστεί σε μεγάλες εταιρείες. Αλλά η ζωή είχε άλλα σχέδια. Έμεινε έγκυος στα 24 σε μια σχέση που νόμιζε ότι ήταν σταθερή. «Ο πατέρας της Νεφέλης», εξήγησε η Βάλια με ουδέτερη φωνή, «φαινόταν καλός άνθρωπος. Ήμασταν μαζί 2 χρόνια. Έλεγε ότι με αγαπούσε, ότι ήθελε να φτιάξουμε οικογένεια. Αλλά όταν έμεινα έγκυος όλα άλλαξαν. Άρχισε να γίνεται απόμακρος, βρίσκοντας δικαιολογίες για να μην με βλέπει. Όταν ήμουν 7 μηνών, απλώς εξαφανίστηκε. Πήρε ό,τι αξία είχε ο κοινός μας λογαριασμός και έφυγε. Δεν τον ξαναείδα ποτέ». Ο Αλέξανδρος ένιωσε θυμό να μεγαλώνει μέσα του ακούγοντας αυτό. «Πώς μπορούσε κάποιος να το κάνει αυτό?» είπε με φωνή τεντωμένη. «Να εγκαταλείψει την ίδια του την κόρη». Η Βάλια ανασήκωσε τους ώμους, αλλά ο Αλέξανδρος είδε τον παλιό πόνο στα μάτια της. «Συμβαίνει πιο συχνά από όσο φαντάζεσαι. Στην αρχή πανικοβλήθηκα. Ήμουν μόνη, έγκυος, χωρίς χρήματα. Αλλά μετά γεννήθηκε η Νεφέλη και όλα έγιναν ξεκάθαρα. Έπρεπε να είμαι δυνατή για εκείνη. Έτσι έγινα. Βρήκα δουλειά όπου μπορούσα, έμεινα με τη μητέρα μου μέχρι να μπορέσω να νοικιάσω ένα δικό μας μέρος και προχώρησα». «Είσαι απίστευτη», είπε ο Αλέξανδρος με ειλικρινή θαυμασμό. Η Βάλια κούνησε το κεφάλι. «Έκανα μόνο ό,τι θα έκανε κάθε μητέρα. Επιβίωσα. Έμειναν εκεί μέχρι το μεσημέρι, όταν η Νεφέλη άρχισε να παραπονιέται ότι πεινάει. Η Βάλια σηκώθηκε, λέγοντας ότι έπρεπε να φύγουν. Ο Αλέξανδρος δεν ήθελε να τελειώσει εκείνη η στιγμή, αλλά σεβάστηκε τα όρια της. «Μπορώ να σε δω ξανά?» ρώτησε. «Ίσως να σας πάω για φαγητό κάποια μέρα». Η Βάλια δίστασε. «Αλέξανδρε, δεν θέλω να νιώθεις ότι πρέπει να το κάνεις αυτό. Δεν μου χρωστάς τίποτα». «Ξέρω ότι δεν χρωστάω», είπε ο Αλέξανδρος. «Αλλά θέλω, σε παρακαλώ». Η Νεφέλη, ακούγοντας τη συζήτηση, πήδηξε ενθουσιασμένη. «Μπορούμε να πάμε στην πιτσαρία, μαμά, εκείνη που έχει παγωτό». Η Βάλια κοίταξε την κόρη της και, μετά τον Αλέξανδρο, μπορούσε να δει την ειλικρίνεια στα μάτια του. «Εντάξει», είπε τελικά, «αλλά τίποτα πολύ ακριβό ή φανταχτερό. Και εμείς πληρώνουμε το δικό μας μέρος». Ο Αλέξανδρος ήθελε να φέρει αντίρρηση, αλλά είδε την αποφασιστικότητα στο πρόσωπο της Βάλιας και ήξερε ότι αν επέμενε θα ήταν λάθος. «Συμφωνήσαμε», είπε. Τις μέρες που ακολούθησαν, ο Αλέξανδρος και η Βάλια άρχισαν να βλέπονται τακτικά. Πάντα απλές συναντήσεις, σε μέρη προσιτά και ανεπιτίδευτα. Μια πιτσαρία στη γειτονιά της, το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, όπου στην Νεφέλη άρεσε να ταΐζει τις πάπιες. Μια μέτρια παγωτατζίδικη στη Βασιλίσσης Σοφίας. Ο Αλέξανδρος ανακάλυψε ότι του άρεσε εκείνη η απλότητα. Δεν υπήρχαν παραστάσεις, δεν υπήρχαν κοινωνικές προσδοκίες. Ήταν μόνο εκείνος, η Βάλια και η Νεφέλη, μοιραζόμενοι γνήσιες στιγμές. Η Βάλια, με τη σειρά της, άρχισε να βλέπει τον Αλέξανδρο πέρα από το αναπηρικό αμαξίδιο, πέρα από τον πλούσιο επιχειρηματία που ήταν. Είδε έναν άντρα έξυπνο, αστείο, με έντονες απόψεις για την πολιτική και το ποδόσφαιρο, που λάτρευε τα παλιά λαϊκά τραγούδια και είχε μια εκπληκτική γνώση για την αρχιτεκτονική. Η Νεφέλη τον υιοθέτησε πλήρως, αποκαλώντας τον θείο Αλέξανδρο και επιμένοντας να συμμετέχει στα παιχνίδια της. Η Εκατερίνη, ωστόσο, γινόταν όλο και πιο καχύποπτη. Παρατηρούσε τις αλλαγές στον γιο της, τη νέα λάμψη στα μάτια του, τον τρόπο που έλεγχε το τηλέφωνό του συνεχώς. Όταν τον ρωτούσε με ποιον έβγαινε τόσο πολύ,
Ο Αλέξανδρος έδινε ασαφείς απαντήσεις. Αυτό μόνο ενίσχυε την περιέργεια και την ανησυχία της. Ήταν ο Κώστας, ο οδηγός του Αλέξανδρου, που τελικά είπε την αλήθεια στην Εκατερίνη. Όχι από κακία, αλλά επειδή εκείνη τον πίεσε άμεσα, χρησιμοποιώντας τον αυταρχικό της τόνο, στον οποίο λίγοι άνθρωποι μπορούσαν να αντισταθούν. Ο Κώστας μίλησε για τα ταξίδια στο Περιστέρι, για τη νεαρή γυναίκα με τη μικρή κόρη, για τις συναντήσεις σε απλά μέρη. Η Εκατερίνη εξοργίστηκε, αλλά το έκρυψε καλά. Ήταν μια γυναίκα έμπειρη στα παιχνίδια εξουσίας και ήξερε ότι μια άμεση προσέγγιση μόνο θα απομάκρυνε τον Αλέξανδρο. Αντίθετα, άρχισε να ερευνά διακριτικά. Προσέλαβε έναν ιδιωτικό detective για να ανακαλύψει τα πάντα για τη Βάλια Κωστοπούλου. Ποια ήταν, από πού ερχόταν, ποια ήταν η οικονομική της κατάσταση. Η Εκατερίνη έπρεπε να ξέρει με ποιαν εμπλεκόταν ο γιος της. Η έκθεση έφτασε μια εβδομάδα αργότερα. Βάλια Κωστοπούλου, 28 ετών, ανήπαντρη μητέρα εργαζόμενη σε εκδηλώσεις και καθαρίστρια. Μέτριο οικονομικό ιστορικό, χωρίς σημαντικά χρέη, αλλά και χωρίς αποταμιεύσεις. Ο πατέρας της κόρης της, Λουκάς Ταυλάριος, είχε εξαφανιστεί όταν εκείνη ήταν έγκυος, αδειάζοντας τον κοινό τους τραπεζικό λογαριασμό. Δεν υπήρχε τίποτα εγκληματικό ή σκανδαλώδες στο παρελθόν της Βάλιας. Ήταν ακριβώς αυτό που φαινόταν. Μία κοινή γυναίκα που δούλευε σκληρά για να συντηρήσει την κόρη της. Αυτό δεν καθησύχασε την Εκατερίνη. Στην πραγματικότητα, χειροτέρεψε τις ανησυχίες της. Έβλεπε τη Βάλια ως απειλή, κάποια που θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί την ευαλωτότητα του Αλέξανδρου. Η Εκατερίνη άρχισε να σχεδιάζει, σκεπτόμενη τρόπους να απομακρύνει εκείνη τη γυναίκα πριν ριζώσει πολύ βαθιά στη ζωή του γιού της. Εν τω μεταξύ, ο Αλέξανδρος και η Βάλια συνέχιζαν να πλησιάζουν ο ένας τον άλλον. Ήταν, κατά τη διάρκεια μιας βόλτας στο πεδίο του Άρεως, ένα ήσυχο απόγευμα Κυριακής, που ο Αλέξανδρος συνειδητοποίησε ότι αυτό που ένιωθε για τη Βάλια πήγαινε πολύ πέρα από τη φιλία. Κάθονταν σε ένα παγκάκι, ενώ η Νεφέλη έτρεχε πίσω από τα περιστέρια, γελώντας δυνατά. Η Βάλια διηγούνταν μια ιστορία για έναν ιδιαίτερα δύσκολο πελάτη στην τελευταία εκδήλωση που είχε εργαστεί, κάνοντας αστείες φωνές που μιμούνταν τους ανθρώπους. Ο Αλέξανδρος έπιασε τον εαυτό του να την κοιτάζει, τον τρόπο που τα μάτια της έλαμπαν όταν γελούσε, την απαλή καμπύλη του λαιμού της, τη δύναμη και την ευθραυστότητα που συνυπήρχαν μέσα της. Την ερωτευόταν. Βαθιά και αμετάκλητα την ερωτευόταν. Η Βάλια παρατήρησε το βλέμμα του και σταμάτησε να μιλάει στη μέση της ιστορίας. «Τι?» ρώτησε, ξαφνικά ντροπαλή. «Έχω κάτι στο πρόσωπό μου». «Όχι», είπε ο Αλέξανδρος απαλά. «Είσαι τέλεια». Υπήρξε μια στιγμή φορτισμένη σιωπής ανάμεσά τους. Η Βάλια χαμήλωσε τα μάτια, τα μάγουλά της κοκκίνησαν ελαφρά. «Αλέξανδρε», άρχισε, αλλά διακόπηκε από την Νεφέλη που έτρεχε πίσω τους, όλοι ενθουσιασμένοι γιατί είχε δει ένα παγόνι. Η στιγμή πέρασε, αλλά κάτι είχε αλλάξει. Και οι δύο το ένιωθαν, αλλά κανένας από τους δύο δεν ήταν έτοιμος να το ονομάσει ή να το αντιμετωπίσει. Εκείνο το ίδιο βράδυ, η Εκατερίνη αποφάσισε τελικά να δράσει. Κανόνισε μια συνάντηση με τη Βάλια χωρίς να το ξέρει ο Αλέξανδρος. Η Παναγιώτα, η ιδιοκτήτρια του γραφείου εκδηλώσεων, άθελά της το διευκόλυνε όταν η Εκατερίνη κάλεσε, λέγοντας ότι χρειαζόταν να προσλάβει μια ομάδα για μια φιλανθρωπική εκδήλωση και ζήτησε συγκεκριμένα τη Βάλια. Όταν η Βάλια έφτασε στη διεύθυνση που της δόθηκε, ανακάλυψε ότι δεν ήταν χώρος εκδήλωσης, αλλά το ρετιρέ της Εκατερίνης Αγγελοπούλου. Η ίδια η Εκατερίνη την υποδέχτηκε, κομψή και εκφοβιστική στο πολυτελές σαλόνι της, με θέα την πόλη. «Δεσποινής Κωστοπούλου», είπε η Εκατερίνη με φωνή ψυχρή αλλά ευγενική. «Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Παρακαλώ, καθίστε. Πρέπει να μιλήσουμε για τον γιο μου». Η Βάλια ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη, καθώς έμπαινε στο ρετιρέ της Εκατερίνης Αγγελοπούλου. Τα πάντα εκεί φώναζαν πλούτο και εξουσία, από το ιταλικό μαρμάρινο δάπεδο μέχρι τα έργα τέχνης στους τοίχους, που μάλλον άξιζαν περισσότερο από όσα θα κέρδιζε εκείνη σε όλη της τη ζωή. Η πανοραμική θέα της Αθήνας, μέσα από τα παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή, έκοβε την ανάσα, αλλά η Βάλια δεν μπορούσε να εκτιμήσει την ομορφιά. Ήταν τεντωμένη, νιώθοντας ότι είχε πέσει σε παγίδα.
Εκατερίνη την παρατηρούσε με εκείνα τα υπολογιστικά μάτια, αξιολογώντας κάθε λεπτομέρεια. «Παρακαλώ, καθίστε», επανέλαβε, δείχνοντας έναν λευκό δερμάτινο καναπέ που μάλλον κόστιζε περισσότερο από το αυτοκίνητο της Βάλιας. Η Βάλια παρέμεινε όρθια. «Με όλο τον σεβασμό, κυρία Αγγελοπούλου», είπε με σταθερή φωνή παρά την νευρικότητα που ένιωθε. «Ήρθα εδώ νομίζοντας ότι ήταν για δουλειά. Αν θέλετε να μιλήσετε για τον Αλέξανδρο, νομίζω είναι καλύτερο να είστε άμεση». Η Εκατερίνη σήκωσε ένα φρύδι, προφανώς έκπληκτη και ίσως ακόμα και εντυπωσιασμένη από το θράσος της Βάλιας. «Πολύ καλά», είπε με τον τόνο της παγωμένο. «Θα είμαι άμεση λοιπόν. Πρέπει να απομακρυνθείτε από τον γιο μου». Η Βάλια ένιωσε σαν να δέχτηκε χαστούκι στο πρόσωπο. «Συγγνώμη», είπε προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της ήρεμη. «Με ακούσατε τέλεια», απάντησε η Εκατερίνη, περπατώντας προς ένα πλαϊνό τραπέζι όπου υπήρχε μια επώνυμη τσάντα. Την άνοιξε και έβγαλε έναν παχύ φάκελο. «Ξέρω τα πάντα για εσάς, Βάλια Κωστοπούλου. Ξέρω ότι είστε ανήπαντρη μητέρα, ότι δουλεύετε σε πολλές δουλειές μόνο και μόνο για να επιβιώσετε, ότι μένετε σε ένα νοικιασμένο διαμέρισμα στο Περιστέρι. Ξέρω ότι ο πατέρας της κόρης σας εγκατέλειψε και πήρε τα χρήματά σας». Η Βάλια ένιωσε τον θυμό να μεγαλώνει μέσα της, αλλά αναγκάστηκε να παραμείνει ψύχρεμη. «Και λοιπόν», είπε χαμηλόφωνα. «Και λοιπόν», συνέχισε η Εκατερίνη, ανοίγοντας τον φάκελο και αποκαλύπτοντας δεσμίδες χρημάτων, «ότι είδατε μία ευκαιρία σε έναν ευάλωτο άντρα και την εκμεταλλεύεστε. Ο γιος μου μόλις πέρασε τη χειρότερη φάση της ζωής του. Είναι εξασθενημένος, συναισθηματικά ασταθής, και εσείς εμφανίζεστε με την όμορφη κορούλα σας παριστάνοντας τη Σαμαρίτισσα, ενώ στην πραγματικότητα κοιτάτε μόνο τα χρήματά του». Οι λέξεις ήταν σαν δηλητήριο, προσεκτικά επιλεγμένες για να πληγώσουν. Η Βάλια ένιωσε δάκρυα θυμού να καίνε τα μάτια της, αλλά δεν τα άφησε να πέσουν. «Δεν με ξέρετε, κυρία», είπε, με τη φωνή της να τρέμει από συγκρατημένη συγκίνηση. «Δεν ξέρετε τίποτα για μένα, πέρα από όσα είναι γραμμένα σε κάποια έκθεση που πληρώσατε κάποιον να κάνει». Η Εκατερίνη χαμογέλασε ψυχρά. «Ξέρω αρκετά και ξέρω ότι άνθρωποι σαν εσάς έχουν πάντα μια τιμή. Ας μην χάνουμε χρόνο λοιπόν». Πέταξε τον φάκελο πάνω στο τραπεζάκι. «Εδώ υπάρχουν 50.000 ευρώ. Περισσότερα από όσα θα κερδίζατε σε έναν χρόνο δουλειάς. Πάρτε αυτά τα χρήματα, εξαφανιστείτε από τη ζωή του γιού μου και μην επικοινωνήσετε ποτέ ξανά μαζί του». Η Βάλια κοίταξε τον φάκελο σαν να ήταν δηλητηριώδες φίδι. 50.000 ευρώ. Ήταν περισσότερα χρήματα από όσα είχε δει ποτέ μαζεμένα στη ζωή της. Με αυτά τα χρήματα θα μπορούσε να ξεπληρώσει όλα της τα χρέη, να δώσει μια καλύτερη ζωή στην Εφέλη, ίσως ακόμα και να κάνει κάποια επαγγελματική εκπαίδευση, αλλά κάθε σέντ εκείνων των χρημάτων ήταν καλυμμένο με ταπείνωση και περιφρόνηση. «Όχι», είπε η Βάλια απλά. Η Εκατερίνη ανοιγόκλεισε τα μάτια, προφανώς μην περιμένοντας αυτή την απάντηση. «Πώς εννοείται όχι?» «Είπα όχι», επανέλαβε η Βάλια, με τη φωνή της να γίνεται πιο δυνατή. «Δεν πρόκειται να δεχτώ τα χρήματά σας και δεν θα εξαφανιστώ από τη ζωή του Αλέξανδρου επειδή το διατάξατε εσείς». «Γίνετε λογική», είπε η Εκατερίνη με την υπομονή της να εξαντλείται εμφανώς. 100.000 τότε. Είναι η τελευταία μου προσφορά». Η Βάλια έκανε ένα βήμα προς την Εκατερίνη με τα μάτια της να λάμπουν από αγανάκτηση. «Μπορείτε να μου προσφέρετε 1.000.000 ευρώ και η απάντησή μου θα είναι η ίδια. Δεν είμαι ο τύπος του ανθρώπου που νομίζετε. Δεν είμαι με τον Αλέξανδρο για τα χρήματα. Στην πραγματικότητα προσπάθησα να απομακρυνθώ από αυτόν πολλές φορές, ακριβώς επειδή ήξερα ότι άνθρωποι σαν εσάς θα το σκέφτονταν αυτό». Η Εκατερίνη σταύρωσε τα χέρια. «Τότε γιατί είστε μαζί του?» «Γιατί είναι καλός άνθρωπος», απάντησε η Βάλια με ειλικρίνεια. «Γιατί φέρετε στην κόρη μου με ευγένεια. Γιατί όταν με κοιτάζει δεν βλέπει κάποιον κατώτερο ή κάποιον για να λυπηθεί. Με βλέπει ως άνθρωπο. Και αυτό είναι πιο πολύτιμο από οποιοδήποτε ποσό μπορείτε να μου προσφέρετε». Υπήρξε μια τεταμένη σιωπή στο δωμάτιο. Η Εκατερίνη μελετούσε τη Βάλια με μια έκφραση που συνδύαζε έκπληξη και κάτι που θα μπορούσε να είναι απρόθυμος σεβασμός. «Είστε πιο έξυπνοι από ό,τι νόμιζα», είπε τελικά. «Αλλά είστε και πιο ανόητοι. Νομίζετε ότι μπορείτε να έχετε μέλλον με τον γιο μου? Νομίζετε ότι θα γίνετε αποδεκτοί στον κόσμο μας, στον κοινωνικό μας κύκλο?
Θα σας καταστρέψουν, κορίτσι μου. Θα μιλούν για εσάς πίσω από την πλάτη σας. Θα γελάνε με τα ρούχα σας, με τον τρόπο που μιλάτε, με τα πάντα. Και τελικά ο Αλέξανδρος θα βαρεθεί αυτή την ιστορία του αδύνατου έρωτα και θα επιστρέψει σε κάποια του επίπεδου του. Η Βάλια ένιωσε κάθε λέξη σαν μαχαιριά, κυρίως επειδή ένα μέρος της φοβόταν ότι η Εκατερίνη είχε δίκιο, αλλά δεν το άφησε να φανεί. «Ίσως έχετε δίκιο», είπε. «Ίσως τίποτα από αυτά να μην κρατήσει. Αλλά αυτό είναι απόφαση δική μου και του Αλέξανδρου, όχι δική σας. Και αν μια μέρα αποφασίσει ότι δεν με θέλει πια στη ζωή του, θα το αποδεχτώ και θα προχωρήσω, αλλά δεν θα είναι επειδή αγοράσατε την αποχώρησή μου». Η Εκατερίνη στένευσε τα μάτια της. «Θα το μετανιώσετε αυτό». «Ίσως», απάντησε η Βάλια. «Αλλά τουλάχιστον θα μετανιώσω για τις δικές μου επιλογές, όχι για τις δικές σας». Με αυτό η Βάλια γύρισε και βγήκε από το ρετυρέ, με τα πόδια της να τρέμουν, αλλά το κεφάλι της ψηλά. Μόνο όταν μπήκε στο ασανσέρ και έκλεισαν οι πόρτες, επέτρεψε στα δάκρυα να πέσουν. Έκλαιγε σε όλη τη διαδρομή της επιστροφής στο σπίτι, ένα μείγμα θυμού, φόβου και θλίψης. Ένα μέρος της ήθελε να καλέσει τον Αλέξανδρο και να του τα πει όλα. Ένα άλλο μέρος ήθελε απλώς να εξαφανιστεί, να φύγει πριν όλα γίνουν πιο περίπλοκα. Αλλά όταν έφτασε στο σπίτι και είδε την Εφέλη να κοιμάται στον καναπέ, με το μικρό της σώμα κουλουριασμένο με την αγαπημένη της κουβέρτα, η Βάλια ήξερε τι έπρεπε να κάνει. Έπρεπε να είναι δυνατή, έπρεπε να προχωρήσει και έπρεπε να εμπιστευτεί ότι αν αυτό που είχαν εκείνη και ο Αλέξανδρος ήταν αληθινό, θα έβρισκαν έναν τρόπο να το κάνουν να πετύχει. Εν τω μεταξύ, στην έδρα της Αγγελόπουλος ακίνητα, ο Αλέξανδρος είχε μια ιδιαίτερα απογοητευτική μέρα. Είχε αποφασίσει να επιστρέψει ενεργά στην εταιρεία, κουρασμένος από το να μένει στο σπίτι και να θρηνεί. Αλλά αυτό που βρήκε όταν άρχισε να επανεξετάζει τα έγγραφα και τα συμβόλαια, τον άφησε βαθιά ανήσυχο. Υπήρχαν ασυνέπειες σε διάφορα έργα. Πληρωμές που δεν έβγαζαν νόημα, συμβόλαια υπογεγραμμένα χωρίς την έγκρισή του, σημαντικές αποφάσεις που πάρθηκαν από τους συνεταίρους του χωρίς να τον συμβουλευτούν. Ο Αλέξανδρος κάλεσε μια έκτακτη συνάντηση με τους 3 κύριους συνεταίρους της εταιρείας, τον Παύλο Ανδρέου, τον Φώτη Νικολάου και τον Μάρκο Γιαννόπουλο. Οι 3 τους ήταν φίλοι από παλιά, άνθρωποι που εμπιστευόταν τυφλά, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Η συνάντηση δεν πήγε καλά. Όταν ο Αλέξανδρος ρώτησε για τις παρατυπίες, οι συνέτεροι έγιναν αμυντικοί. Ο Παύλος, ο μεγαλύτερος από τους 3, προσπάθησε να τον ηρεμήσει, λέγοντας ότι ήταν απλώς απαραίτητες προσαρμογές όσο εκείνος ανάρωνε. Ο Φώτης συμφώνησε, προσθέτοντας ότι προσπαθούσαν μόνο να κρατήσουν την εταιρεία σε λειτουργία χωρίς να τον επιβαρύνουν. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν πίστηκε. Ήξερε αρκετά από επιχειρήσεις για να καταλαβαίνει πότε τον κορόιδευαν. Και υπήρχε κάτι στα βλέμματα που αντάλλασαν οι 3 συνέτεροι που τον ενοχλούσε βαθιά. Αποφάσισε ότι έπρεπε να ερευνήσει πιο βαθιά. Εκείνο το βράδυ, ο Αλέξανδρος κάλεσε τη Βάλια όπως έκανε κάθε βράδυ, αλλά εκείνη δεν απάντησε. Προσπάθησε ξανά μια ώρα αργότερα. Τίποτα. Άρχισε να ανησυχεί. Η Βάλια πάντα απαντούσε στις κλήσεις του, ακόμα κι αν ήταν μόνο για να πει ότι ήταν απασχολημένη και θα τον καλούσε αργότερα. Τελικά, γύρω στις 10 το βράδυ, το τηλέφωνο του χτύπησε. Ήταν εκείνη. «Βάλια», είπε ανακουφισμένος. «Ανησύχησα. Είναι όλα καλά». Υπήρξε μια μεγάλη παύση. «Αλέξανδρε, πρέπει να μιλήσουμε», είπε εκείνη με κουρασμένη φωνή. Η καρδιά του Αλέξανδρου βυθίστηκε. Εκείνες οι λέξεις ποτέ δεν προμείνιαν τίποτα καλό. «Για τι πράγμα?» ρώτησε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του ήρεμη. «Η μητέρα σου με κάλεσε σήμερα», είπε η Βάλια απευθείας. «Μου πρόσφερε χρήματα για να εξαφανιστώ από τη ζωή σου». Ο Αλέξανδρος ένιωσε τον θυμό να εκρήγνεται μέσα του. «Έκανε τι?» Η Βάλια του είπε τα πάντα, κάθε λεπτομέρεια της ταπεινωτικής συνομιλίας με την Εκατερίνη. Ο Αλέξανδρος άκουγε σιωπηλά με το σαγόνι του σφιγμένο, τα χέρια του σφιγμένα σε γροθιές. Όταν τελείωσε, έτρεμε από θυμό. «Θα της μιλήσω», είπε με φωνή επικίνδυνα χαμηλή. «Θα το ξεκαθαρίσω τώρα». «Αλέξανδρε», είπε η Βάλια απαλά, «ξέρω ότι είσαι θυμωμένος. Κι εγώ είμαι. Αλλά η μητέρα σου είναι η μητέρα σου. Δεν θέλω να προκαλέσω καυγά ανάμεσά σας».
«Δεν είχε κανένα δικαίωμα να το κάνει αυτό», είπε ο Αλέξανδρος. «Κανένα δικαίωμα». «Το ξέρω», συμφώνησε η Βάλια, «αλλά προσπαθεί να σε προστατέψει με τον τρόπο της. Πιστεύει ότι δεν είμαι αρκετά καλή για σένα και ίσως έχει δίκιο». «Μην το λες αυτό», είπε ο Αλέξανδρος σταθερά. «Μην αφήνεις τα δηλητηριώδη λόγια της να μπαίνουν στο κεφάλι σου. Είσαι ο καλύτερος άνθρωπος που έχω γνωρίσει εδώ και πολύ καιρό, Βάλια. Ο πιο αληθινός. Και δεν θα αφήσω κανέναν, ούτε την ίδια μου τη μητέρα, να σε βγάλει από τη ζωή μου». Η Βάλια έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. «Αλέξανδρε, είσαι σίγουρος γι' αυτό? Γιατί τα πράγματα θα γίνουν πιο δύσκολα. Η οικογένειά σου, οι φίλοι σου, όλοι θα σκέφτονται το ίδιο που σκέφτεται η μητέρα σου». «Είμαι σίγουρος», είπε ο Αλέξανδρος χωρίς δισταγμό. «Πιο σίγουρος από ό,τι ήμουν ποτέ για οτιδήποτε στη ζωή μου». Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, ο Αλέξανδρος αντιμετώπισε τη μητέρα του αμέσως. Εκείνη ήταν στο σαλόνι του ρετυρέ της, πίνοντας τσάι και διαβάζοντας ένα περιοδικό διακόσμησης. Όταν είδε τον γιο της να μπαίνει με εκείνη την οργισμένη έκφραση, ήξερε ήδη περί τίνος πρόκειται. «Σου το είπε λοιπόν», είπε η Εκατερίνη ήρεμα, χωρίς καν να σηκώσει τα μάτια από το περιοδικό. «Πώς μπόρεσες», είπε ο Αλέξανδρος με τη φωνή του ελεγχόμενη αλλά γεμάτη θυμό. «Πώς μπόρεσες να την ταπεινώσεις έτσι?» Η Εκατερίνη τον κοίταξε τελικά. «Έκανα ό,τι θα έκανε κάθε μητέρα. Προστάτεψα τον γιο μου από κάποια που προφανώς τον εκμεταλλεύεται». «Δεν με εκμεταλλεύεται», φώναξε ο Αλέξανδρος. «Είναι ο μόνος άνθρωπος που με αντιμετωπίζει σαν κανονικό άνθρωπο αντί για θύμα ή φιλανθρωπικό έργο». «Είσαι τυφλός, Αλέξανδρε», είπε η Εκατερίνη σηκώνοντας το ανάστημά της. «Εκείνη η γυναίκα είδε μια χρυσή ευκαιρία σε σένα. Έναν πλούσιο άντρα, ευάλωτο, που διψάει για προσοχή. Έβαλε την κόρη της στη μέση για να σου μαλακώσει την καρδιά και λειτουργήσε τέλεια». «Φτάνει», είπε ο Αλέξανδρος με σταθερή φωνή. «Δεν πρόκειται να ακούσω άλλο από αυτά. Η Βάλια αρνήθηκε τα χρήματά σου, μαμά. Σε έδιωξε με την αηδιαστική σου προσφορά. Αυτό δεν σου λέει τίποτα». Η Εκατερίνη έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή, εμφανώς έκπληκτη. «Αυτό δεν μου το είπε», ομολόγησε ο Αλέξανδρος. «Γιατί είναι καλύτερος άνθρωπος από ό,τι νομίζεις», είπε ο Αλέξανδρος. «Και θα συνεχίσω να τη βλέπω, με ή χωρίς την έγκρισή σου». «Αν συνεχίσεις με αυτή τη γυναίκα», είπε η Εκατερίνη ψυχρά, «θα το μετανιώσεις. Και όταν συμβεί αυτό, μην έρθεις να μου ζητήσεις βοήθεια». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη μητέρα του, την κοίταξε πραγματικά, ίσως για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, και συνειδητοποίησε ότι δεν την ήξερε τόσο καλά όσο νόμιζε. Υπήρχε κάτι στα μάτια της, μια σκληρότητα, μια ψυχρότητα που δεν είχε παρατηρήσει ποτέ πριν. Ή ίσως ήταν πάντα εκεί και εκείνος απλώς επέλεγε να μην τη βλέπει. Βγήκε από το ρετυρέ χωρίς να πει τίποτα άλλο. Η σχέση μεταξύ μητέρας και γιου, που ήταν πάντα τόσο στενή, είχε ραγίσει ανεπανόρθωτα. Οι επόμενες μέρες ήταν τεταμένες. Ο Αλέξανδρος βυθίστηκε στην έρευνα των επιχειρήσεων της εταιρείας και αυτό που ανακάλυψε τον άφησε άναυδο. Υπήρχαν στοιχεία για υπεξαίρεση κεφαλαίων, δόλια, συμβόλαια και αποφάσεις που σαφώς έβλαπταν την εταιρεία προς όφελος προσωπικών κερδών των συνεταίρων. Αλλά αυτό που τον αναστάτωσε περισσότερο ήταν που ανακάλυψε ότι η Εκατερίνη ήταν ενήμερη για όλα. Είχε υπογράψει μερικά από τα έγγραφα, είχε εγκρίνει μερικές από τις συναλλαγές. Όταν ο Αλέξανδρος αντιμετώπισε τους συνεταίρους με τα στοιχεία, η κατάσταση εξεράγει. Υπήρξαν φωνές, κατηγορίες, απειλές. Ο Παύλος παραδέχτηκε ότι ναι, είχαν κάνει κάποιες ρυθμίσεις, αλλά επέμεινε ότι ήταν για το καλό της εταιρείας. Ο Φώτης ήταν πιο επιθετικός, λέγοντας ότι ο Αλέξανδρος δεν ήταν σε κατάσταση να διοικήσει την εταιρεία μόνος του και ότι εκείνοι έκαναν απλώς ό,τι ήταν απαραίτητο. Ήταν ο Μάρκος που έριξε τη βόμβα. «Νομίζεις ότι το ατύχημά σου ήταν μόνο ατυχία, Αλέξανδρε?» είπε με πικρή φωνή. «Νομίζεις ότι ήταν μόνο κακή τύχη?» Ο Αλέξανδρος πάγωσε. «Γιατί πράγμα μιλάς?» Ο Μάρκος κοίταξε τους άλλους δύο συνεταίρους που προσπάθησαν να τον σωπάσουν, αλλά εκείνος συνέχισε. «Εκείνο το ελικόπτερο σαμποταρίστηκε, Αλέξανδρε. Κάποιος πείραξε τα συστήματα. Δεν υποτίθεται ότι θα επιζούσες». Ο κόσμος του Αλέξανδρου κατέρευσε εκείνη τη στιγμή. «Εσείς», ψιθύρισε μόλις που κατάφερε να σχηματίσει τις λέξεις. «Εσείς προσπαθήσατε να με σκοτώσετε». «Δεν ήταν για να σε σκοτώσουμε»,
έσπευσε να πει ο Παύλος. «Ήταν μόνο για να σε απομακρύνουμε για λίγο, να σε κάνουμε να επικεντρωθείς σε άλλα πράγματα όσο εμείς αναδιοργανώναμε την εταιρεία. Κανείς δεν περίμενε ότι θα γινόταν τόσο σοβαρό». Ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που άκουγε. Οι ίδιοι του οι συνέτεροι άνθρωποι που θεωρούσε φίλους είχαν οργανώσει το ατύχημά του. Το ατύχημα που τον άφησε παραπληγικό, που κατέστρεψε τη ζωή του, που τον έκανε να χάσει την Ελένη. «Φύγετε», είπε με φωνή τρομακτικά ήρεμη. «Φύγετε από την εταιρεία μου τώρα. Αύριο το πρωί οι δικηγόροι μου θα καταθέσουν κάθε δυνατή αγωγή εναντίον σας. Και θα διασφαλίσω προσωπικά ότι όλοι σας θα πληρώσετε για ό,τι κάνατε». Οι τρεις συνέτεροι προσπάθησαν να φέρουν επιχειρήματα, αλλά ο Αλέξανδρος κάλεσε την ασφάλεια και τους έβγαλε έξω από το κτίριο. Όταν τελικά έμεινε μόνος στο γραφείο του, κατέρευσε. Όχι σωματικά, αλλά συναισθηματικά. Όλα όσα νόμιζε ότι ήξερε για τη ζωή του, για τους ανθρώπους γύρω του, ήταν ένα ψέμα. Κάλεσε τη Βάλια, έχοντας απελπισμένη ανάγκη να ακούσει τη φωνή της. Εκείνη απάντησε με το πρώτο χτύπημα. «Αλέξανδρε, τι συνέβη, είσαι καλά?» «Όχι», είπε ειλικρινά. «Δεν είμαι καλά. Μπορώ να σε δω, σε παρακαλώ». Η Βάλια δεν δίστασε. «Φυσικά, πού είσαι?» Μια ώρα αργότερα ήταν στο γραφείο του. Ο Αλέξανδρος της είπε τα πάντα, κάθε φρικτή λεπτομέρεια. Η Βάλια άκουγε σιωπηλά, το χέρι της κρατούσε το δικό του, η παρουσία της ήταν το μοναδικό σημείο στήριξης που τον εμπόδιζε να χαθεί εντελώς. Όταν τελείωσε, εκείνη δεν είπε ότι όλα θα πάνε καλά ή ότι έπρεπε να δει τη θετική πλευρά. Απλώς τον αγκάλιασε, αφήνοντάς τον να καταρρεύσει πάνω της, τα δάκρυά του να βρέχουν τον ώμο της. Και εκείνη τη στιγμή ο Αλέξανδρος ήξερε με απόλυτη βεβαιότητα ότι ήταν ολοκληρωτικά ερωτευμένος με αυτή τη γυναίκα. Αλλά η ζωή δεν είχε τελειώσει τα σκληρά της παιχνίδια. 2 μέρες αργότερα η Βάλια έλαβε μια δικαστική ειδοποίηση που την άφησε σε πανικό. Ο Λουκάς Ταυλάριος, ο πατέρας της Νεφέλης, που είχε εξαφανιστεί πριν από 4 χρόνια, την μήνυε για την επιμέλεια της κόρης τους. Η Βάλια δεν μπορούσε να καταλάβει. Ο Λουκάς ποτέ δεν είχε δείξει κανένα ενδιαφέρον για την Νεφέλη, ποτέ δεν είχε στείλει ούτε 1 ευρώ για διατροφή, ποτέ δεν είχε καλέσει, ποτέ δεν είχε ρωτήσει πώς ήταν. Και τώρα ξαφνικά ήθελε την επιμέλεια. Όταν κοίταξε πιο προσεκτικά τα έγγραφα, είδε το όνομα του δικηγόρου του Λουκά. Ήταν ένα ακριβό δικηγορικό γραφείο, από εκείνα που ο Λουκάς δεν θα μπορούσε ποτέ να πληρώσει. Και τότε είδε την υπογραφή σε ένα από τα έγγραφα ως μάρτυρας χαρακτήρα του Λουκά. Εκατερίνη Αγγελοπούλου. Η Βάλια ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Η Εκατερίνη χρηματοδοτούσε τον Λουκά, βοηθώντας τον να της πάρει την Νεφέλη. Ήταν μια σκληρή και υπολογισμένη κίνηση. Αν η Βάλια δεν είχε χρήματα για να μεγαλώσει σωστά την κόρη της, αν δούλευε υπερβολικά και άφηνε το κορίτσι με babysitter, ένας δικαστής θα μπορούσε να αποφασίσει ότι ο πατέρας, τώρα υποτίθεται σταθερός και με πόρους, θα ήταν μια καλύτερη επιλογή. Η Βάλια κάλεσε τον Αλέξανδρο αμέσως, με τη φωνή της να τρέμει από φόβο και θυμό. Όταν του είπε τι συνέβαινε, ο Αλέξανδρος ένιωσε μια οργή που δεν είχε νιώσει ποτέ πριν. Η ίδια του η μητέρα χρησιμοποιούσε ένα αθώο παιδί ως πιόνι στο παιχνίδι εξουσίας της. Πήγε κατευθείαν στο ρετυρέ της Εκατερίνης, μπαίνοντας χωρίς καν να χτυπήσει το κουδούνι. Εκείνη έτρωγε μόνη της, κομψή όπως πάντα, όταν εκείνος μπήκε στην τραπεζαρία σαν τυφώνας. «Το παράκανες», είπε πετώντας τα έγγραφα της αγωγής στο τραπέζι. «Ένα παιδί, μαμά. Χρησιμοποίησε ένα παιδί για να με χειραγωγήσεις». Η Εκατερίνη κοίταξε τα έγγραφα χωρίς να δείξει έκπληξη. «Βοηθάω αυτό το παιδί να έχει μια καλύτερη ζωή», είπε ήρεμα. «Ο Λουκάς είναι ο πατέρας της. Έχει δικαίωμα να είναι στη ζωή της κόρης του». «Ο Λουκάς είναι ένας δειλός που εγκατέλειψε την ίδια του την κόρη», φώναξε ο Αλέξανδρος. «Και το ξέρεις. Τον χρησιμοποιείς για να καταστρέψεις τη Βάλια, για να τη βγάλεις από τη ζωή μου. Αλλά δεν θα πιάσει, μαμά. Μόνο θα με κάνει να σε μισήσω». Η Εκατερίνη έδειξε επιτέλους συναίσθημα. Το πρόσωπό της εισπάστηκε σε μία έκφραση πόνου. «Είμαι η μητέρα σου, Αλέξανδρε. Ό,τι κάνω είναι για σένα». «Όχι», είπε ο Αλέξανδρος με φωνή ψυχρή. «Ό,τι κάνεις είναι για τον εαυτό σου, για τον έλεγχο, για την εξουσία και δεν θα σε αφήσω πια να χειραγωγείς τη ζωή μου». Γύρισε για να φύγει, αλλά η Εκατερίνη τον φώναξε. «Αν με απομακρύνεις εξαιτίας αυτής της γυναίκας,
θα τα χάσεις όλα. Την εταιρεία, την κοινωνική σου θέση, τα πάντα. Ο Αλέξανδρος σταμάτησε στην πόρτα και κοίταξε πίσω. «Ας είναι τότε», είπε. «Γιατί τίποτα από αυτά δεν αξίζει αν πρέπει να γίνω κάποιος σαν εσένα». Οι λέξεις χτύπησαν την Εκατερίνη σαν χαστούκι. Έμεινε εκεί καθισμένη, μόνη στο πολυτελές, ρετυρέτης, ενώ ο γιος που νόμιζε ότι έλεγχε απόλυτα έφευγε από τη ζωή της. Ο Αλέξανδρος πήγε κατευθείαν στο διαμέρισμα της Βάλιας. Εκείνη άνοιξε την πόρτα με τα μάτια κόκκινα από το κλάμα, την Εφέλη να κοιμάται στην αγκαλιά της. «Θα σε βοηθήσω», είπε ο Αλέξανδρος αμέσως. «Θα προσλάβω τους καλύτερους δικηγόρους. Θα κάνω ό,τι χρειαστεί για να μην χάσεις την Εφέλη». Η Βάλια κούνησε το κεφάλι. «Αλέξανδρε, δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Είναι ήδη πολλά. Η μητέρα σου, η εταιρεία, τώρα αυτό. Δεν θέλω να καταστρέψω τη ζωή σου». «Δεν καταστρέφεις τίποτα», είπε ο Αλέξανδρος, γονατίζοντας δίπλα στην καρέκλα της για να είναι στο ύψος των ματιών της. «Η ζωή μου ήταν ήδη κατεστραμμένη πριν σε γνωρίσω. Εσύ ήσουν εκείνη που άρχισε να με βοηθά να την ξαναχτίσω. Και τώρα είναι η σειρά μου να σε βοηθήσω». Η Βάλια τον κοίταξε, με τις άμυνές της τελικά να καταραίουν. «Φοβάμαι τόσο πολύ», ομολόγησε. «Φοβάμαι μη χάσω την κόρη μου. Φοβάμαι μήπως συνειδητοποιήσεις ότι η μητέρα σου έχει δίκιο και ότι δεν αξίζω όλη αυτή τη φασαρία». Ο Αλέξανδρος πήρε το πρόσωπό της στα χέρια του. «Κοίταξέ με», είπε απαλά. «Αξίζεις τα πάντα, κάθε δευτερόλεπτο, κάθε πρόβλημα, κάθε μάχη. Και θα το νικήσουμε αυτό μαζί, ακούς, μαζί». Και τότε, για πρώτη φορά, ο Αλέξανδρος φίλησε τη Βάλια. Ήταν ένα φιλί γεμάτο υποσχέσεις, κοινούς φόβους, ελπίδα, ενάντια σε όλες τις πιθανότητες. Όταν απομακρύνθηκαν, και οι δύο είχαν δάκρυα στα μάτια, αλλά και κάτι παραπάνω. Είχαν αποφασιστικότητα. Η μάχη είχε μόλις αρχίσει, αλλά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, κανένας από τους δύο δεν ένιωθε μόνος για να την αντιμετωπίσει.